Καλησπέρα σε όλους. Θέλω σε αυτό το σημείο να ευχαριστώ ιδιαίτερα το οργανωτικό, τον Μιχάλη τον Κορδαλή, τον Κυριάκο τον Τόπρα, αλλά και όλα τα παιδιά που εθελοντικά και αμυστοί εργάζονται για να φτιάξουμε όλα αυτά τα προσυνέργεια. Κρατάνε τους ανεξάρτητους Έλληνες μαζί με τις συντονιστικές επιτροπές, τους πολιτευτές, τους βουλευτές, τους πρώην βουλευτές, αλλά και όλους εσάς. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Με κάλυψε ο Πρόεδρος στο ότι το μεγάλο ευχαριστώ πάει στα παιδιά της συντονιστικής του νομού Λέσβου, στα παιδιά της συντονιστικής της Χίου, της Λίμνου, στους πολιτευτές των νομών, στο Γιάννη, το Γιαννέλη, στο Σπύρο, το Γαλινό, στα παιδιά της Σάμου, που και αυτοί δίνουν τον αγώνα τους κάτω από αντίξεως συνθήκες και δεν μπορούσαν να είναι εδώ. Ωραία, πολύ ωραίο αυτό. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι ακούσαμε σήμερα για τα προβλήματα της περιοχής, ακούσαμε για όλα τα θέματα. Υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα. Όλος αυτός ο οικονομικός αφανισμός που πάνε να μας προκαλέσουν, όλη αυτή η κοινωνική εξαθλίωση, όλος ο μαρασμός και η ερήμωση των νησιών, στόχο έχει ένα πράγμα και προσπαθούν να το πετύχουν. Να μας κλείσουν στα σπίτια μας, να σκύψουμε το κεφάλι, να πάψουμε να έχουμε ελπίδες και να μην αντιδρούμε. Λοιπόν, δεν θα τους περάσει. Δεν σκύψαμε ποτέ το κεφάλι, ούτε πρόκειται να το σκύψουμε ποτέ. Ξέρουμε ποιοι είμαστε, ξέρουμε τι θέλουμε, ξέρουμε που πάμε. Όποιος φοβάται ή τρέπεται να κάτσει σπίτι του. Δεν τρεπόμαστε για τα όνειρά μας, δεν τρεπόμαστε για τους αγώνες μας. Είμαστε πολλοί, θα γίνουμε περισσότεροι, είμαστε ανεξάρτητοι και δεν αλλάζει. Είμαστε Έλληνες και είμαστε περήφανοι, είναι τιμή μας και δεν πουλάμε την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε όλους που μείνατε μέχρι τώρα. Και ευχαριστούμε και εκείνους οι οποίοι μεταδίδουν, τον κ. Συριόπουλο, αλλά και τα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης που κατέγραψαν και μετέφεραν αυτή τη συνάντηση.